Βρισκόμαστε στον πύργο Καλίστης ή αλλιώς Πύργος. Είναι το ψηλότερο χωριό της Σαντορίνης, στα 350 μέτρα περίπου υψόμετρο. Πάμε μαζί να ανακαλύψουμε αυτό το πανέμορφο χωριό. Ο Πύργος λεγόταν και παλιά Καινουριομπούργο. Βρίσκεται 10 χιλιόμετρα νότιο-ανατολικά των Φυρών, ενώ σύμφωνα με την τελευταία απογραφή έχει γύρω στους 900 κατοίκους. Ο Πύργος ήταν ένα από τα 5 καστέλια του νησιού, ενώ από το 1835 μέχρι το 1914 αποτελούσε το Δήμο Καλίστης, που αργότερα έγινε κοινότητα Καλίστης. Κατά τη διάρκεια του 18ου αιώνα, δηλαδή στην περίοδο της Τουρκοκρατίας, ιδρύεται εδώ στον Πύργο η Σχολή Θήρας, με πρωτοβουλία κάποιων προσώπων εδώ του χωριού και του ηγουμένου τότε της Παλαιάς Μονής Προφητηλία του Παϊσίου. Για να δει κανείς αυτό που μηνάρει αυτή τη σχολή, αρκεί να πάει στο εκκλησάκι των Αγίων Αποστόλων που δείξαμε στο προηγούμενο βίντεο, να δει εκεί πέρα τα παλιά ερείπια και κτίσματα της τότε σχολής. Το 1956, όπως έχουμε πει, γίνεται ένας πολύ μεγάλος σεισμός εδώ στη Σαντορίνη και πολύ μεγάλο μέρος εδώ από το καστέλι καταστρέφεται. Πολλά κτίσματα που γλίτωσαν από το σεισμό καταστράφηκαν από το στρατό προκειμένου να γίνει πάλι ξανά η ανοικοδόμηση. Όπως έχουμε πει στα περισσότερα χωριά, στα περισσότερα καστέλια από τα 5 που είχε εδώ η Σαντορίνη, έξω από το χωριό χτίζονταν πάντα ένας ναός Αγίας Θεοδοσίας, σαν και αυτός που έχουμε τώρα πίσω μας. Εδώ βρισκόμαστε στην κεντρική είσοδος που μπαίνουμε πάνω στο καστέλι. Το καστέλι είχε μία και μόνο είσοδο, εδώ που βρισκόμαστε τώρα. Πάνω της υπήρχε μία εγκοπή, μία δίωδος, όπου εκεί πέρα βράζανε καυτό λάδι και το πετάγανε στους εισβολείς. Γι' αυτό και εδώ ντόπιοι ονομάζουν την πόρτα Φώνισσα. Εδώ η πλατεία που βρισκόμαστε τώρα ονομάζεται Υψηλός Καφενές, γιατί έρχονταν εδώ πέρα οι προεστοί του χωριού και πήραν το καφεδάκι τους. Αριστερά μας βρίσκεται το ιερό με τους πεσόντες από τους πολέμους και πίσω ακριβώς είναι το εξοκλήσι του Αγίου Νικολάου. Πίσω μου ακριβώς βρίσκεται το Θεοτοκάκι. Είναι ίσως η παλιότερη εκκλησία που βρίσκεται χτισμένη στη Σαντορίνη και πιστεύετε ότι έχει χτιστεί το 10ο αιώνα μετά Χριστό. Η αυθεντική εικόνα της Παναγίας που υπήρχε μέσα κλάπηκε το 1983. Η θέα πάνω από το καστέλι, μοναδική, δεν κόβει τίποτα. Βλέπουμε θέα από την ανάφη στα αριστερά μας, φολέγαδρο πίσω μας και στα δεξιά μας καλντέρα. Πίσω από εδώ ακριβώς, με πολύ καλό καιρό, φαίνεται και η Κρήτη, το Ηράκλειο. Εδώ βρισκόμαστε στο ψηλότερο σημείο του χωριού, στο ψηλότερο σημείο του πύργου. Πίσω μας ακριβώς βλέπουμε την εκκλησία της Θεοτόκου. Είναι κατασκευασμένη το 1600, περίπου 1606. Η θέα μοναδική και ειδικά τέτοια ώρα που έχουμε έρθει το απόγευμα,
με φοβερά χρώματα. Τα σπίτια που χτίζονταν γύρω-γύρω από το καστέλι τα ονόμαζαν οι κάτοικοι στο ξέπορτο. Όπως πολλά από τα σπίτια στη Σαντορίνη, έτσι και εδώ υπάρχουν πάρα πολλά υπόσκαφα μέσα στο έδαφος, τα οποία έχουν πάρα πολύ χαρακτηριστικό τη σταθερή θερμοκρασία χειμώνα-καλοκαίρι. Κάτω από το καστέλι υπήρχε τεράστιο δίκτυο αποστοές που χρησιμεύε ώστε να διαφεύγουν οι κάτοικοι σε περίπτωση επιδρομών. Εδώ στον πύργο τη Μεγάλη Παρασκευή κάθε Πάσχα υπάρχει ένα πάρα πολύ ωραίο έθιμο, φοβερό. Ανάβουν 20.000 φαναράκια και τα βάζουν στις αυλές στα σπίτια. Πραγματικά όποιος βρεθεί εδώ εκείνη την περίοδο πρέπει οπωσδήποτε να έρθει εδώ να δει αυτό το αριστούργημα. Ελπίζω να σας άρεσε άλλο ένα βίντεο εδώ από την πανέμορφη Σαντορίνη που βρισκόμαστε. Αν σου άρεσε, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, μια κοινοποίηση, ένα like για να άρχισε και εσύ μαζί μας στα ταξίδια που κάνουμε στην Ελλάδα, στα βουνά και στα χωριά. Μέχρι την επόμενη φορά, να είσαι καλά και πάντα ψηλά.